Στο σημερινό βίντεο θα δούμε 2 ακόμα ιστορίες από προηγούμενες ζωές. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like για υποστήριξη. Ο Έντουαρτ Όστριαν ήταν ο Τζέιμς, ένας στρατιώτης του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Από πολύ νωρίς στην παιδική του ηλικία, ο Έντουαρτ φοβόταν το σκοτεινό, βροχερό και υγρό καιρό και συχνά αρρώσταινε με προβλήματα στο λαιμό. Ο 4χρονος Έντουαρτ παραπονιόταν για πονόλαιμο από τότε που η μητέρα του μπορούσε να θυμηθεί, όπου ο Έντουαρτ άρχισε να αναφέρεται στο πονόλαιμό του ως το πυροβολισμό του, η οποία ήταν μια πολύ ασυνήθιστη περιγραφή για πονόλαιμο από ένα παιδί τόσο μικρό. Η μητέρα του δεν του έδωσε πολύ σημασία. Πολλοί γιατροί τον εξετάζουν για να προσπαθήσουν να βρουν ένα λόγο για το συνεχή πόνο του λαιμού, που τελικά οδήγησε σε μια περιττή αφαίρεση αμυγδαλών και οδήγησε στη συνέχεια σε μια ανεξήγητη κίστη που αναπτύσσεται στο λαιμό. Αλλά τότε τα πράγματα άρχισαν να κλιμακώνονται όταν ο Έντουαρτ άρχισε να λέει στη μητέρα του, την Πατρίσια, ζωντανές ιστορίες από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ιστορίες που ένα 4χρονο παιδί δεν θα μπορούσε να απορροφήσει τόσο μικρό ή να παρατηρήσει από μια ταινία ή μια τηλεοπτική σειρά. Ισχυρίζεται ότι το όνομά του ήταν James και ήταν 18 ετών στη Γαλλία. Είπε ότι περπατούσαν στη λάσπη, ο καιρός ήταν άθλιος, ζεστός και υγρός και το ντουφέκι του ήταν βαρύ. Θυμήθηκε να βλέπει δέντρα, αλλά το τοπίο ήταν έρημο. Ο Έντουαρτ μίλησε για τη ζωή του στα χαρακόμματα και για την καθημερινή φρικιαστική πολεμική δουλειά. Και μια μέρα οι ιστορίες του πήγαν σε άλλο επίπεδο όταν περιέγραψε με γραφικό τρόπο την ιστορία του πώς πυροβολήθηκε στο λαιμό. Είπε ότι άκουσε ένα πυροβολισμό από πίσω. Πρώτα πέρασε μέσα από κάποιον άλλον και μετά τον χτύπησε στο πίσω μέρος του λαιμού, όπου ένιωσε το λαιμό του γεμάτο αίμα και πέθανε. Αφού περιέγραψε αυτές τις λεπτομέρειες στη μητέρα του, διαπίστωσαν ότι η κίστη είχε εξαφανιστεί, κάτι που οι γιατροί δεν μπόρεσαν να εξηγήσουν. Ο Έντουαρτ μετέφερε τα συμπτώματα από την προηγούμενη ζωή του στη νέα του. Ίσως συζητώντας για την προηγούμενη ζωή του, τον οδήγησε σε μια θεραπεία. Ο Σνόου είναι ένας συνταξιούχος της αστυνομίας της Ινδιανάπολης που είναι υπεύθυνος για το τμήμα ανθρωποκτονιών και ληστειών και το τμήμα του οργανωμένου εγκλήματος. Η ιστορία του Ρόμπερτ ξεκινά σε ένα πάρτι όπου ένας συνάδελφος αστυνομικός είχε κάνει αναδρομές σε προηγούμενες ζωές ως χόμπι. Ο Σνόου πίστευε ότι η αναδρομή σε προηγούμενες ζωές ήταν κατασκευασμένη. Η Dr. Γκρίφιν, η οποία ήταν επίσης αστυνομικός, παρακάλεσε το Σνόου να κάνει ο ίδιος μια αναδρομή προηγούμενης ζωής, στην οποία ο Σνόου συμφώνησε να συμμετάσχει, αλλά παρέμεινε σκεπτικός και δεν πίστευε στη μετενσάρκωση. Όταν ξεκίνησε η συνεδρία, είπε στον Σνόου να φανταστεί ότι χαλαρώνει άνετα στην καρέκλα του στο σπίτι, όπου ο Σνόου έκλεισε τα μάτια του. Αρχικά ο Σνόου έβρισκε τις ερωτήσεις πολύ παράξενες και δυσκολεύτηκε να κρατήσει το πρόσωπό του ανέκφραστο, αλλά στη συνέχεια άρχισε να το κατακλείζει ένα παράξενο συναίσθημα κατά τη διάρκεια της αναδρομής, όπου άρχισε να βιώνει ισχυρές και πολύ καθαρές αναμνήσεις από προηγούμενες ζωές και τα γεγονότα της προηγούμενης ζωής που θυμόταν εμφανίστηκαν τόσο καθαρά σαν είχε ξυπνήσει συνειδητά. Θυμήθηκε αρκετές διαφορετικές ζωές, αλλά η πιο σημαντική ήταν ως ζωγράφος και αυτό που φαινόταν να είναι ο 19ος αιώνας. Ο Σνόου μπόρεσε να πει συγκεκριμένες λεπτομέρειες σχετικά με αυτή τη ζωή ως καλλιτέχνης. Μια πολύ ξεκάθαρη ανάμνηση εξελίχθηκε ζωγραφίζοντας ένα πορτρέτο μιας γυναίκας με καμπούρα. Θυμήθηκε έντονα την εμπειρία των αποχρώσεων του χρώματος που χρησιμοποιήθηκαν για να δημιουργηθεί ο πίνακας και ακόμα και την αμφισβήτησή του, γιατί κάποιος με μια έντονη παραμόρφωση θα ήθελε ένα πορτρέτο. Δεν μπόρεσε να εμβαθύνει στις σκέψεις του ως καλλιτέχνης του 19ου αιώνα. Ζωγράφιζε πορτρέτα για να βγάλει λεφτά, αλλά μισούσε να ζωγραφίζει πορτρέτα και χρησιμοποιούσε το όνομα Τζακ και είχε ένα μπαστούνι. Η σύζυγός του και αυτός πέρασαν κάποιο χρόνο στη Γαλλία, αλλά δεν είχαν παιδιά επειδή η σύζυγός του δεν ήταν σε θέση να συλλάβει. Συνεχώς τσακώνονταν για την έλλειψη χρημάτων, αλλά παρόλα αυτά είχαν ένα ευτυχισμένο γάμο. Είχε ένα στούντιο τέχνης. Πέθανε το φθινόπωρο του 1917 σε μια μεγάλη πόλη με ψηλά κτίρια.
Η εμπειρία της αναδρομής ήταν τέτοια ώστε του έγινε αιμονή με το να προσπαθήσει να ανακαλύψει αν αυτός ο καλλιτέχνης στην προηγούμενη ζωή του είχε πράγματι υπάρξει. Αλλά εξακολουθούσε να αντιμετωπίζει το δίλημμα ότι δεν πίστευε πραγματικά στη μετενσάρκωση και ένιωθε ότι είχε με κάποιο τρόπο απορροφήσει την ιστορία από ένα βιβλίο στο σχολείο ή σε ένα μουσείο. Ο Σνόου άρχισε να εξετάζει μεθοδικά τα βιβλία τέχνης, να επισκέπτεται γκαλέρι τέχνης και να επικοινωνεί με εμπόρους τέχνης, αναζητώντας το πορτρέτο της καμπούρας γυναίκας που είχε δει στην αναδρομή του. Μετά από ένα χρόνο που προσπαθούσε να βρει το πορτρέτο της καμπούρας γυναίκας, κατέληξε σε αδιέξοδο. Κατέληξε στο συμπέρασμα ότι ήταν απίθανο να μπορέσει ποτέ να αναγνωρίσει το καλλιτέχνη που είδε κατά τη διάρκεια της συνεδρίας του. Η σύζυγος του Σνόου, Μέλανη, πρότεινε να κάνουν διακοπές στη Νέα Ορλεάνη για να γιορτάσουν την επέτειό τους. Ήταν η τελευταία μέρα του ταξιδιού τους όταν ο Σνόου περιπλανήθηκε σε μια γκαλερί τέχνης στη γαλλική περιοχή της Νέας Ορλεάνης, στην γκαλερί στην οποία ο Σνόου είχε μπει κατά τύχη. Ανακάλυψε θαυματουργικά το πορτρέτο της γυναίκας που είχε δει στην αναδρομή του. Καθώς έβλεπε το πορτρέτο, ξαφνικά ένιωσε έναν ηλεκτρισμό να ανεβαίνει και να κατεβαίνει στα χέρια και τα πόδια του. Για τα επόμενα λεπτά δεν κουνήθηκε από μπροστά στο πορτρέτο. Η κατάσταση άρχισε να μοιάζει με ένα πολύ ζωντανό όνειρο και έπρεπε να συνεχίσει να λέει στον εαυτό του ξανά και ξανά ότι δεν ονειρευόταν. Έπρεπε να πει στον εαυτό του ότι το να πέσει πάνω στον πίνακα ήταν πολύ παράξενο για να είναι αληθινό. Για λίγες στιγμές πίστεψε ότι είχε κάποιο είδος εγκεφαλικού. Τότε ένιωσε ότι έπρεπε να βρει μια λογική απάντηση για το τι συνέβαινε, αλλά πράγματα σαν αυτό δεν συνέβαιναν στην πραγματική ζωή. Ποιες ήταν οι πιθανότητες μετά από όλους αυτούς τους μήνες συστηματικής αναζήτησης να συμβεί κάτι τέτοιο? Ποιες ήταν οι πιθανότητες η σύζυγός του να θέλει να πάει στη Νέα Ορλεάνη και αυτός να τυχαίνει να επισκέφτεται την γκαλερί ακριβώς όταν τυχαίνει να έχουν το πίνακα προς πώληση? Από το πορτρέτο ο Σνόου έμαθε ότι το όνομα του ζωγράφου ήταν J. Carroll Beckwith. Ο Σνόου γέμισε αμφιβολίες όταν ένιωσε ότι έπρεπε να είχε δει το πορτρέτο σε ένα μουσείο, μια γκαλερί, αλλά τα πράγματα έγιναν ακόμα πιο παράξενα. Ρώτησε κάποιον που εργαζόταν στην γκαλερί πού αλλού είχε εκθεθεί αυτό το πορτρέτο, αλλά ο εργάτης απάντησε «Όχι, δεν θα είχες δει πουθενά αυτό το έργο πριν από εδώ. Το πορτρέτο ήταν σε ιδιωτικά χέρια για χρόνια και δεν έχει υπάρξει έκθεση αυτού του Beckwith τα τελευταία 75 χρόνια επειδή δεν ήταν διάσημος». Ο Σνόου μπόρεσε αργότερα να επιθεωρήσει τα ημερολόγια του Beckwith καθώς και μια δημοσίευτη αυτοβιογραφία. Για να προσθέσουμε περαιτέρω αποδείξει σε αυτή την καταπληκτική ιστορία, αποδεικνύεται ότι υπήρξε μια φυσική ομοιότητα ανάμεσα στο Σνόου και τον Κάρολ Beckwith. Όταν οι εικόνες ήταν πλάι-πλάι στην ίδια στάση, παρόλο που ο Σνόου ήταν λίγο μεγαλύτερος και βαρύτερος, τα χαρακτηριστικά του προσώπου ήταν παρόμοια όταν οι δύο είχαν μουστάκι. Ο Σνόου τελικά κατέληξε στο συμπέρασμα ότι ήταν ο Κάρολ Beckwith, ο οποίος είχε πράγματι χρησιμοποιήσει το όνομα Τζακ σε προηγούμενη ζωή. Ο ίδιος δήλωσε ότι έχει αποδείξει για τη μετενσάρκωση και αν αυτή ήταν μια υπόθεση της αστυνομίας, τα στοιχεία που συνέταξε θα σταθούν στο δικαστήριο. Ο Ρόμπερτ Σνόου επισκέφτηκε ακόμη και τον τάφο του Κάρολ Beckwith και καθώς κοίταζε κάτω στον τάφο, το αριστερό του γόνατο άρχισε να τρέμει ανεξέλεγκτα και έγινε μουσκεμα από υδρότα. Ο Σνόου έγραψε το βιβλίο με τίτλο «Ψάχνοντας τον Κάρολ Beckwith», που καταγράφει λεπτομερώς την υπόθεση της μετενσάρκωσής του. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.